Μπράβο παιδιά, μπράβο σε όλους, μπράβο για την προσπάθεια. Όσο τερματίζουμε πηγαίνουμε δεξιά στο after area. Ας δίνουμε τα τσιπάκια μας στη γραμματεία. Σας παίρνουμε Powerade, νερά, μπανάνες. Μπράβο σε όλους, μπράβο για την προσπάθεια παιδιά. Όσο τερματίσουμε, ας κάνουμε δεξιά διαδρομή και παρακαλώ πολύ στην αρτή να κάνουμε στην άκρη του φωτογράφου εκεί πέρα και να γίνει κάποιο ατύχημα. Σας παρακαλώ καθίστε στην άκρη. Μπράβο παιδιά, μπράβο σε όλους. Όσο τερματίζουμε μας πηγαίνουμε δεξιά διαδρομή στο after area. Να δίνουμε τα τσιπάκια μας στη γραμματεία και να παίρνουμε νερά, μπανάνες και το Powerade. Γνωρίζετε την μετάδοσή μας. Μπράβο παιδιά, μπράβο σε όλους. Μπράβο Γιάννη, μπράβο! Μπράβο παιδιά, μπράβο σε όλη την προσπάθεια. Ώστε να μας πηγαίνουμε δεξιά στον χώρο του after area όπου θα πάρουμε νερό, μπανάνες, το ζωτονικό Powerade. Ας δώσουμε το τσιπάκι μας στη γραμματεία. Μπράβο σε όλη την προσπάθεια, μπράβο παιδιά. Πολύ όμορφη μέρα, πολύ όμορφος αγώνας. Μπράβο σας. Πολλοί δρόμοι τερματίζουν και πολλοί ακόμα αναμένουν να τερματίσουν. Σήμερα έγινε μεγάλο ρεκόρ αθλητών στα Nike Run. Περίπου 1.400 συνδρομείς ξεκίνησαν. 500 περισσότερο από το προηγούμενο Nike Run. Πολύ μεγάλη άψη. Μπράβο παιδιά. Μπράβο παιδιά. Μπράβο, μπράβο σε όλους. Ευχαριστούμε και τον Μπένς για την αθλητική μουσική του, τον Νίκο Μορφέση. Ευχαριστούμε και τους χειροπράκτορες. Ευχαριστούμε το Powerade.
Ναι, δεν υπάρχει θέμα. Μπράβο σε όλους. Όσοι έχουμε τερματίσει, ας πηγαίνουμε στη γραμματεία για να δούμε τα τσιπάκια μας. Έλα Μανώλη! Όσοι τερματίζουν μπορούν να δίνουν τα συμπάκια μας στη γραμματεία και να παίρνουμε νερό, μπανάνες και Powerade. Ήρωας! Καθώς και πάρεις δημητριακό από το Kellogg's. Και ευχαριστούμε όλους αυτούς, όπως και ευχαριστούμε εσάς που ήρθατε να τρέξετε αυτόν τον αγώνα. Μπράβο παιδιά! Συγχαρητήρια σε όλους!